Γεια σας παιδιά, Γιώργο και εμείς εδώ σήμερα θα παίξουμε Minecraft μόνος μου. Ακούγεται ζόμπι, δεν πειράζει. Σήμερα θα παίξω μόνος μου, δεν μπορούσαν οι άλλοι, οπότε θα παίξουμε μόνοι μας. Θα είναι πιο ενδιαφέρον όπως φαίνεται. Σήμερα πάμε για το Nether. Θα φτιάξουμε την πύλη του Nether. Και πάμε στο Nether να κάνουμε κάποια πραγματάκια, άμα μπορούμε. Λοιπόν, το προηγούμενο επεισόδιο είδατε πως μας είχα λαγκάρει και τέτοια και ναι, δεν είχαμε κάνει cheat. Ναι. Λοιπόν, φτιάξουμε την πύλη του Nether. Φτιάξουμε κάπου κοντά. Φτιάξουμε εδώ πέρα. Αν ακούγεται καμιά πόρτα είναι γιατί είμαστε στο σπίτι μου και όπα. Έτσι και όπα. Και περιμένετε, θα επιστρέψουμε σε λίγο. Επιστρέψαμε, είχα ένα μικρό προβληματάκι. Και κάπως έτσι θα φτιάξουμε το Nether. Το dirt που είναι εκεί πάνω. Σοβαρά λόγια. Δεν πειράζει. Ελπίζω να ακούγομαι καλά, γιατί δεν ξέρω. Δεν πειράζει. Κάνουμε έτσι, το ίδιο είναι. Ναι. Πάμε. Να φτιάξουμε flint and steel. Τώρα βαριάζει. Περιμένετε να ανάψω λίγο τη φωτεινότητα. Λοιπόν, για να φαίνεται τι κάνω. Λοιπόν, θα σκηνωθούμε τώρα. Επίσης πρέπει να κάνουμε παράθυρα. Ακούω βήματα, Λοιπόν, κινηθούμε. Και ας πρέπει να φτιάξουμε flint and steel. Ναι. Λοιπόν, θα χρειαστούμε iron και flint. Μου κάναμε δώσει. Δεν μου άρεσε. Γιατί δεν έχουμε flint. Τι θα το χρειαστώ πάρα πολύ το flint. Χρειάζομαι πριν από να ψάξω. Έχουμε flint, ναι. Ένα εκμεταλλικό flint, αυτό είναι πολύ καλό. Και ένα iron για το crafting. Φτιάξουμε το flint steel. Τώρα είμαστε μια χαρά. Φοβάμαι με σπονάρει σε κανένα cast. Κάνω cast εκεί που θα είναι το cast. Αλλά δεν έχω αμφιβολίες. Λοιπόν, στο ανάψουμε. Τσακ, άναψε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Για πάμε. Ελπίζω να ακούγομαι καλά. Ξαναλέω. Άντε. Ακριβώς σε λάβα. Ακριβώς σε λάβα είμαστε. Λοιπόν, θα κάνουμε netherrack.
Πώς λέγονται αυτά, δεν ξέρω. Πάντως βρήκαμε αυτά. Βάλαμε στο... να μην πέσω. Λοιπόν. Και ας ξεκινήσει το mine. Ελπίζω να περιμένετε το Nether, γιατί εμείς περιμένουμε πάρα πολύ να πάμε στο Nether και είναι το επεισόδιο 6. Ναι. Είχαμε κι άλλο. Αυτά μπορούμε να φτιάξουμε διάφορα πράγματα. Λοιπόν, χρειαζόμαστε το όρτι, εδώ πέρα είναι γεμάτο φωτιές και τέτοια. Γεια σας zombies. Zombie pigman, ποτέ με χτυπήσετε zombie pigman, ενώ είναι με... Γεια. Ο zombie pigman δεν μας κάνουν τίποτα. Δεν μας κάνουν τίποτα zombie pigmans. Ναι. Το βιντεάκι μπορεί να μην είναι μεγάλο. Σκάπερ, μετά να βάσω full φωνή όταν έχω. Να φαίνεται καθαρά. Άντε. Λοιπόν. Τέλος μπαταρία, το βάλουμε φορτίσει. Σωτάς κάνει πολύ slow. Πάρα πολύ slow. Να μην χάσουμε την πύλη. Α, το lag του Nether. Αου. Πέσαμε κάτω. Δεν παίζαμε παιδιά γιατί δεν μπορούσαν να έρθουν και λόγω προβλημάτων είχαμε προβλήματα, δεν μπορούσαν να έρθουν και τέτοια. Το λάβα. Πάμε. Λοιπόν, πολλά λοιπόν λέω. Κόλλησα. Glowstone. Χρειαστούμε glowstone. Τελείωσα τα φωτάκια. Κουκάστ. Oh my god. Κογορούνια και γκάστ. Πες να μην ακούσει το γκάστ, γιατί έχω προβλήματα. Με δίβασκα το γκάστ. Τώρα από πού πάμε? Εδώ πάμε. Γυρίσουμε σπίτι. Πάμε. Χάθαμε κιόλας. Φάω. Έχουμε πολλά πράγματα και δεν θέλουμε να τα χάσουμε ή κάτι διάφορα πράγματα. Έχουμε πλοία και αυτά. Λοιπόν, τρέχω γιατί φοβάμαι να πιάσω το γκάστ. Δηλαδή το γκάστ. Να την πύλη. Όχι.
Χαγκόρικ. Λοιπόν, γυρίσαμε σόι και αυλαβής στο σπίτι μας. Φοβήθηκα πολύ τον γκάστ, μην πάθουμε κάτι. Πω, ξεκινήσαμε τώρα με τα ζόμπι. Οκ. Ancestral. There's flint and steel. Λοιπόν, blocks τώρα. Check και stone blocks. Και αυτά τα βάλουμε σε ores. Κάνουμε glowstone και τώρα τα βάλουμε σε ores. Περίπου τίποτα όχι. Λοιπόν. Θα κάνουμε αυτό. Είναι κάπως έτσι. Το ζεψουμε. Είναι όμορφα αυτά τα blocks, είναι για ομορφιά. Ευχαριστούμε. Και αυτά δεν τα βάλουμε σε ores. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είμαστε μια χαρά από ores και τέτοια, απλά θα μας λείπουν. Φυσικά δεν μας λείπουν τίποτα. Λοιπόν, η πανοπλία μου είναι μια χαρά και δεν θα τη χάσω, οπότε θα βάλω μια άχρηστη πανοπλία που έχουμε. Λοιπόν. Βάλουμε αυτή. Να φαινόμαστε noob. Φαινόμαστε noob, εντάξει, λέγαμε να είμαστε και noob. Τώρα τι κάνουμε. Ξέρω τι κάνουμε τώρα. Πάμε να βρούμε μερικά πράγματα. Λοιπόν, τη φάρμα αυτή τι θα κινήσουμε. Ναι. Carrots. Βούταμε. Οπ. Σκού. Σκούλ εδώ πέρα. Εγώ πάμε. Το χρόνο καλά. 8 κιόλας. Εντάξει, χαλάσετε μας νοιάζει. Πάμε καινούργια φάρμα. Πάμε τώρα σπίτι. Πήραμε dirt και τώρα το χαλάσουμε. Μην ακούγεσαι έτσι. Ήρεμα. Σουτ, ηρέμησε, να τώρα είσαι πιο ωραία. Εντάξει, σουτ, ηρέμησε. Κάνουμε και άλλα ψωμάκια. Καρότα, δεν είχαμε ποτέ καρότα. Και ας πάμε να σκοτώσουμε μερικά ζομπάκια. Πάλι φίλε, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τώρα φορέσουμε την κανονική μας πανοπλία φυσιολογικά. Τσακ, βρίσκω μπλε. Εδώ έχουμε κουβάρν, έχουμε τόρτς, καλά είμαστε. Βρίσκω μπλε.
Λοιπόν, έχω κάτι diamond boots εκεί πέρα. Επίσης, για να σας θυμίσω, θα υπάρχει special βίντεο από ένα subscriber μας από τη Ρόδο, το οποίο θα κάνουμε vlog μαζί του. Τι θα έρθει από Ρόδο Ελλάδα για να το φύγει, πάλι Ρόδο. Ναι. Αυτό. Σοβαρά. Δεν πειράζει. Εντάξει. Πάμε πολεμήσουμε μερικά ζομπάκια. Λοιπόν, δεν βλέπω να έχει κανένα ζόμπι. Α, έχει, εντάξει. Παμ. Παμ. Τι κάνω. Ηρέμησε. Πάρουμε και μερικά XP. Και ένα ζόμπι. Έλα ζομπάκι, είμαι ολιστικό σου. Έφερες φίλους, Μπαμ, άντε. Άντε 10 level. Μην μπει κανένα ζόμπι, κανένα skeleton και 2 creeper. Oh boy. Προφητά μου, μην μπείτε εκεί μέσα. Είναι επικίνδυνα. Τι κάνεις, φούλα. Α, α. Τι κάνεις, ρε. Τι κάνεις, ρε. Όπτε. Τι και να μας σκοτώσει. Έτσι τώρα. Ακόμα critical. Ούτε critical. Ένα χιτάκι είναι με diamond sword. Μερικό κρέας. Αλεπινό κρέας. Τι το σπαθί μου, ρε. Τι κάνεις. Αφού δεν τα έχεις. Δεν το έχεις. Άντε 10 level. Για δούμε στο σπίτι μας αν υπάρχει κάποιος. Α, κανείς. Πολύ ενδιαφέρον. Μπορούμε να σφάμε κάτι. Και να είμαστε ψύχρεμοι. Λοιπόν. Σε αυτό το βίντεο δεν έχει τρέλα. Όπως τα προηγούμενα βιντεάκια. Minecraft. Άρα εγώ δεν έχω σέλο, οπότε μη φωνάζετε, please. Βέρμα. Λοιπόν, αράχνη. Πού είναι αυτό. Α, δεν σπίτι, εντάξει. Για αράχνη. Είναι γκόρικ. Τι τυλτηριάσα. Λοιπόν. Sugar. Πού το sugar. Λοιπόν. Και ναι, τώρα ξαναεπιστρέψουμε, έχουμε προβληματάκι και έρχομαι. Λοιπόν, επιστρέφουμε. Γελάδα. Πόσο καιρό έχω να δω μια γελάδα. Θέλω fire aspect σπαθί. Να καίω. Α, είναι κάτω. Και κάτω είναι stone. Και ακούγεται stone. Δεν έχω το φως. So. Λοιπόν. Σκημηθούμε. Λοιπόν. Αυτό το βίντεο είναι το Nether, αυτό το βίντεο ήταν για το Nether. Για το Nether ήταν φυσικά. Κάντε ένα. Και εδώ θα τελειώσω το βιντεάκι.
κάντε ένα like, subscribe στο κανάλι μας και να σας θυμίσω τελευταία φορά αυτό το βίντεο που θα έρθει είναι ένα παιδί από τη Ρόδο subscriber μας που θα είναι μαζί μας και θα κάνουμε vlog μαζί του, θα τους ξαναθυμίζω. Και αυτά ήθελα να πω. Ελπίζω να σας άρεσε, πατήστε ένα like. Ας φτάσει το βίντεο μας στα 13 likes. Δεν είναι εύκολο για εσάς όπως φαίνεται από τα άλλα βιντεάκια. Μπορεί σε κάποιους να είναι, μπορεί σε κάποιους όχι. Ναι. Like, subscribe, γράψτε στο κανάλι, γράψτε σχόλια, για το βιντεάκι, τι θέλετε να κάνουμε στο επόμενο επεισόδιο, τι θέλετε να κάνουμε, να πάμε στο Nether, να κάνουμε PvP και τέτοια, να ετοιμαστούμε και τέτοια. Και ναι, ήταν αυτό το βίντεο πολύ μικρό. Ναι, αυτά. Γεια σας.